Προσφορές Σεπτεμβρίου από το Κέντρο Επίπλου Καλαθιανάκης. Σετ τραπέζι επεκτηνόμενο με 4 καρέκλες με ύφασμα ή δέρμα μόνο 458 ευρώ. Σετ τραπέζι με χρώμα βέγγε και 6 καρέκλες μόνο 598. Σετ γραφείο με 2 βιβλιοθήκες και δώρο πολυθρόνα μόνο 348. Μεταλλικό γραφείο με ξύλινη επιφάνεια και δώρο η καρέκλα μόνο 130 ευρώ. Μεταλλικό γραφείο με γυάλινη επιφάνεια και δώρο η καρέκλα μόνο 130 ευρώ. Παιδικό ή φοιτητικό γραφείο και δώρο η καρέκλα μόνο 84 ευρώ. Κάντε αγορές και από το ηλεκτρονικό μας κατάστημα στην ιστοσελίδα www.kalathianakis.gr. Άμεση εξυπηρέτηση για φοιτητές. Δωρεάν παράδοση σε όλη την Ελλάδα. Κέντρο Επίπλου Καλαθιανάκης. Τηλέφωνο επικοινωνίας 22 43 0 29 173 και 24 909.